take it serious μόνο εκεί. Το καλύτερο ασθενοφόρο του κόσμου. Το καλύτερο ασθενοφόρο του κόσμου. Το καλύτερο ασθενοφόρο είμαι. Τώρα φέρω μόνο τα λεπτά σου. Όλα. Οδηγέ. Εγώ δεν ενοχλώ κανέναν, αλλά άμα με βρίζετε, τρελαίνομαι. Αλέξη τα όρχυρα. Δεν παραδίδονται. Καταλαμβάνονται! Το ελικόπτερο! Φύγε λίγο. Μαζί στη ζωή, μαζί και στο θάνατο. Πώς ο Θανάς? Θανάς που είσαι? Έτσι με τη γυναίκα μου ρόλη. Δεν πεθαίνει ρε. Αγάμου σου μαλάκα. Χαιρετάει, μη. Όχι! Πανί σου! Που χάλασε τη μηχανή ρε! Έλα εδώ! Εδώ! Μπορεί! Δεν φταίει αυτό. Υπερδυνάμεις. Από την πύρα. Μια μπύρα ήθελα! Όχι, αγαμάνω. Θα σου πω, όχι, εδώ δεν έχει θάλασσα για μου. Ξέρω πάρα. Τράγα, πίδα. Όχι μες στο κάμερ βραχανά. Ευτυχή! Είσαι στο μείον άπειρο,1! Στο μοτού και Μπολζάνο κάνεις! Και μετά κάνεις ένα τηλεπιτά για να βρεις την παράγωγο, εντάξει! Την παράγωγο! Βοήθεια! Καλά πάμε! Όπα, πού είσαι να μπορώ! Αριστερό, πρόσεχε! Αριστερή φουρκέτα! Αριστερή, κόψε! Κάτσε ρε μαλάκα! Τι κόψε! Έχω 20 μέτρα ακόμα με εκπλοπή! Ήρθα το πήρε στον ύπνο και εσύ άλλη την τραχανά! Δεν ξέρει τώρα αριστερά! Δεν ξέρει! Έλα πάνω! Έχει κόσμο, χαιρέτα! Πού πάω! Θα σκηνήσουμε το αλεύρι με το μπέικινγκ. Πάμε τη σελίδα! Με το βούτυρο σε μπεν μαρί. 90 γραμμάρια βούτυρο. 3 μεγάλα αυγά. Ένα φλιτζάνι ζάχαρη. Η γιαγιά! Πάμε στην πλέκρη γιαγιά! Εντάξει, έλα, στρίφε. Θέλω να πας για πάλι! Το λιμόνι! Το λιμόνι δεν καθόλου! Άρα τους περάσω όλους, όλους εκεί πέρα ρε, εκεί Sirius ρε, τρέλα. Άντε ρε πατέρα Μιχάλα! Ωραία, πούσκες. Άντε στο καμίνο του περνώ δεξιά. Φοβάστε ρε, το μέχρι την εμπιστοσύνη ρε. Τι ωραίο το έχει τον γάμο το μάτι. Καλά είμαι. Ορίστε εδώ, πάμε για μπάνιο, κοίτα. Μπάνιο πήρες, τι πήρες. Πήρα φοράω, παλιό φοράω. Δημήτρη! Έχει καράβι μπροστά. Σημαίνει ότι έχει Καράβι μπροστά. δεν μπορώ. Κοίτα ρε μπροστά σου ρε, πάει το αυτοκίνητο ρε. Ελίσσα.
Το είπα. Άντε ρε μαλάκα, τι θες, δεν βλέπεις τι άπαθα. Ας το διάλογο, φύγε από εδώ. Πού πάω, πού πάω, πού πάω. Άντε βρε Μάρκ, πως κορνάρει. Αυτός είναι. Η Ακρόπολη έχει γίνει Εργοστάσιο. Άντε ρε μαλάκα, φύγε από τη μέση. Ας το διάλογο όλο στο παιχνίδι. Έλα! Ο τερματισμός είναι! Όχι ρε. Όχι ρε! Πιάστη, πιάστη. Μπράβο ρε παιχτάρα. Σουτ! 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 Σουτ, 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 σουτ. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Έλα μωρέ μαλάκα κλέφτη. Έφυγες. Πού είναι η άμυνα μου. Ας το βρε μαλάκα, δεν θέλω να πεθάνει! Να πεθάνει εκεί! Ας να βάλει το κόλ και το βγάζει μετά! Τι τον σταματάς τώρα, 2-1 έβγαινα ρε! Άστο να φάει σκατά και να πέσεις κάτω! Ο Ο Κιμπέμπε θα βάλω! Ο Κιμπέμπε! Κοίτα τι μου έλεξε τώρα, άστον εκεί, άστον να σπάς τα χέρια να ψοφήσει! Θα βάλουμε κόλ και σηκώνεται μετά! Σφύρα το! Σφύρα το! Μαλάκα! Δώσε ένα φάουλ! Γάμο το! Κάσε μωρέ. Κάσε, Με τραβάει! Πού είσαι? Πόση ώρα! Στην κλούβα είσαι. Ρομάλντο. Έλα ρε! Είχαμε και λίγο πέρα. Όχι! Μπες! Μπες! Τι κάνεις ρε μπάσταρδε! Κοίτα εδώ τι έχει γίνει ρε παιδιά. Σαν τις Σαββατογεννημένες έκανες. Λίξτο, λίξτο. Λίξτο ρε, λίξτο. Δεν μπορώ ρε τώρα. Ρίξτο, λίξτο, λίξτο. Άστο ρε μπάσταρδ! Άστο! Τι έδωσε. Ωχ! Τι έδωσε ο πούς. Τι έδωσε. Έχεις κρατήσει 8 λεπτά να καθυστερήσεις, έχεις κρατήσει. Σύχαμα έγινε. Σύχαμα. Ασύχαμα. Συχαμένε. Πω. Έλεος, εντάξει. Δεν μπαίνει αυτό, δεν μπαίνει, είναι αδικία να πει αυτό. Φεύγει πίσω από όλους. Τι είναι ρε γάμο. Έλα, τι γίνει μωρέ μαλάκα τώρα! Άντε μαλάκα! Με το Εμένα λες. μαλάκα! Κάθε φορά τα ίδια! Γαμμένα κοράκια! Κοράκια! Άντε π***τε μαλάκες! Είναι παιχνίδι, δεν είναι πραγματικό. Άντε το σπίτι σας τώρα μαλάκα! Είναι η φάλια κάρτα αυτό! Όνειρο βλέπεις, Μιχάλη. Έλα ρε που τώρα, έλα! Έλα! Τι μαλακία πάτησες τώρα και δίνει τόσο εύκολες κόκκινες. Άντε να μην τους κάνω. Πάρ' το τώρα, δεν πειράζει. Δεν βλέπω. Ζαγάρι! Ζαγάρι! Δεν ξέρεις τι έχει πάει μέσα τραχανά. Θα σπάσει ο διάλογος στο ποδάρι σου. Μίσου ρε, άντε. Έλα εδώ.
Έχει άλλο δεν θα ζούμε στο τέρμα, έχει χαζέψει ολόκληρο. Έχει χαζέψει ολόκληρο. Δεν ακούω ρε με τα ακουστικά, αυτό φταίει. Βάλε. Όπ, όπ! Έμεσο ρε μ***κιλο! Έμεσο ρε φλάκα! Μπροστά στα μάτια σου ρε μαλάκα είναι! Μπροστά στα μάτια σου είναι ρε! Στα μάτια σου ρε! Πού βλέπεις ρε! Πού βλέπεις ρε γάμο! Ρε γάμο το ρε σου! Πού κοιτάς ρε μαλάκα! Όχι, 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 και έφυγα και τον κόλλο μου πριν. Τι μονόδρομο είναι αυτό! Έχω δει, τον έχω δει! Αυτό είναι που έφυγε. Για να κάνω τον κόλλο έβρα. Κάνε σούτ εκεί! Εσύ σου κάνε! Ναι, μη σου πεταρά! Ναι! Βγες μπροστά, βγες μπροστά, ρε μαλάκα. Μπενίτο ήταν ο τέτοιος, ίσως ήταν Μπενίτο. Ο Μουσολίνι. Κανένας δεν θα μείνει. Εσύ κι η Ιταλία, η πατρίδα σου η γελία, τρέμε κι όλοι το χακί. Δεν έχεις δυο Λουμπέσα. Μέσα είναι! Ξέρεις τι νόμιζα ότι λέει εκεί, Δεν έχεις δύο δηλαδή, Λουμπέσα. Και δεν ήταν Λουμπέσα ρε πως. Χρόνια το νόμιζα αυτό. Ενώ δεν έχει δυο Λουμπέσα, τότε τόσο φτωχός είναι. Νόμιζα ότι είναι νόμισμα της Ιταλίας. Ο άσχετος ρε. Μεγαλώσαμε ιδανικά με φτώχεια κι αλήθεια μέσα σε πάρκα και στενά στη Νέα Ιωνία και μου μάθα να τραγουδώ νικάρα να φωνάζω μέσα στο αίμα μου κυλά κι όλα φωτιά τα βάζω 90 χρόνια πια γράφουμε ιστορία μέσα σε πάρκα και στενά